Καλωσορίζοντας εδώ στο στούντιο του 984 την κυρία Ζηνοβία Τσαντρίζου, επιχειρηματίας η κυρία Τσαντρίζου, η οποία για δεύτερη φορά δηλώνει παρούσα στις εκλογές του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Βιομηχανικής Περιοχής Ηρακλείου. Καλό σας μεσημέρι, καλώς ήρθατε. Χαίρετε κυρία Δουλγεράκη, τιμή μου να μιλάω μαζί σας. Και εμένα επίσης κυρία Τσαντρίζου. Έβλεπα, διάβαζα ένα άρθρο σας πάρα πολύ προσεκτικά σε ό,τι έχει να κάνει με το σήμερα και το αύριο της βιομηχανικής περιοχής Ηρακλείου, και θα ξεκινήσω με αυτό, γιατί αναφέρεται με θεμέλιο το σήμερα διαμορφώνουμε το αύριο της βιομηχανικής περιοχής και εγώ αναλαμβάνω την πρόκληση αυτή. Να μας πείτε δύο λόγια παραπάνω. Η ΒΠΕ την χαρακτηρίζω πλέον, εφόσον την έχω ζήσει κάμποσα χρόνια από κοντά με την επιχείρηση που τηρούμε με το σύζυγό μου, το Σταύρο το Κουμουλά, μία μικρή πόλη με πλήθος από εργαζόμενους οι οποίοι ταλαιπωρούνται με διάφορα θέματα και προβλήματα, οι επιχειρηματίες το ίδιο. Οφείλουμε από τη στιγμή που είμαστε μέρος αυτής της περιοχής να είμαστε λίγο πιο ενεργοί και λίγο πιο δίπλα της. Σε αυτό βρήκα πριν δύο χρόνια ότι λειτουργεί ο σύνδεσμος με μια όμορφη ομάδα και έτσι εντάχθηκα προκειμένου να δυναμώσουμε, να δυναμώσει το αποτέλεσμα, να δυναμώσουν οι ενέργειές μας για να βελτιώσουμε όσο γίνεται εφικτό και όσο περνάει από τα χέρια μας τις ιδιοκτησίες μας, να υπάρχει και μια προστασία στις ιδιοκτησίες μας. Θα ξέρετε ότι οι περισσότερες βιομηχανικές περιοχές στη χώρα τελούν υπό τη διαχείριση της ΕΔΒΑ, η οποία αποτελεί και μια μετεξέλιξη της κρατικής ΕΔΒΑ. Η εταιρεία αυτή πλέον δεν ελέγχεται από το ελληνικό δημόσιο, αλλά ανήκει κατά πλειοψηφία σε ένα αλλοδαπό φαντς, το οποίο επένδυσε στην αγορά των μετοχών της και προφανώς προσδοκά κάποια αναμενόμενα ωφέλη. Το προηγούμενο έτος, με το νόμο 4982 του 2022, που κρίνεται από τους περισσότερους, θα τονίσω, ιδιοκτήτες επιχειρηματίες, ένας εσφαλμένος και άδικος νόμος, με συγκεκριμένες ρυθμίσεις. Σε όλο αυτό δεν λήφθηκαν οι προτάσεις των επιχειρήσεων και των συνδέσμων. Γίνεται λοιπόν μια πιο έντονη προσπάθεια αυτό το διάστημα προκειμένου να ελέγξουμε όσο γίνεται πράγματα που αφορούν εμάς τους επιχειρηματίες, που αφορούν την καθαριότητα, που αφορούν τον βιολογικό καθαρισμό, που αφορούν, αν θέλετε, και μια βελτίωση στον χώρο της βιομηχανικής περιοχής με πρώτες βοήθειες. Ένα ιατρικό κέντρο. Άρα εδώ εμπλέκεται και το Δήμο στα διοικητικά όρια του οποίου είστε, εμπλέκεται και η Περιφέρεια, εμπλέκονται όλες εκείνες οι υπηρεσίες με τη μορφή της συνεργασίας για να αποδώσουν αυτό το οποίο αναζητάτε, που θέλετε, που είναι και το αναμενόμενο για τη λειτουργία μιας βιομηχανικής περιοχής, έτσι. Σωστά. Εμείς αναζητούμε την υποστήριξη τόσο των θεσμικών και κυβερνητικών φορέων για την βελτίωση όλων αυτών που σας ανέφερα, προκειμένου να μην υπάρχει ένα μονοπόλιο αποφάσεων από την ΕΔΒΑ. Σε αυτό το κάλεσμα έχουμε βρει μια ανταπόκριση. Δεν ξέρω αν θα παραμείνει μόνο στην περίοδο των προεκλογικών υποσχέσεων και δράσεων. Εκεί όμως είναι αυτό που τονίζω, ότι ο σύνδεσμος, που δεν είναι συνδικαλιστικό όργανο, είναι μια ομάδα από επιχειρηματίες της βιομηχανικής περιοχής, ενώνουμε τη φωνή και τη δύναμη προκειμένου, έστω και αν δεν μας ζητήθηκε, να προσπαθήσουμε να ελέγξουμε την κατάσταση και να βελτιώσουμε τα προβλήματα. Βλέποντας και παρακολουθώντας τα δύο προηγούμενα χρόνια τις δράσεις, τις δραστηριότητες που βρέθηκαν με εξέλιξη, κυρία Τσαντρίζου, λέω ότι υπήρξε μια πολύ μεγάλη διάθεση από όλους εσάς τους επιχειρηματίες και ιδίως από εσάς σε ό,τι έχει να κάνει με την προσφορά. Προσφορά στην βιομηχανική περιοχή. Μια διετία γεμάτη δράση διεκδικώντας τα μέγιστα. Αλλά ξέρετε, εκείνο που λίγο πολύ θα τέριαζε ίσως και θα ήθελα να ακούσω περισσότερα από εσάς είναι όταν εσείς επικαλείστε και λέτε: όραμά μου, μια νέα επιχειρηματική κουλτούρα. Αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να είναι το μυστικό και αυτό νομίζω ότι θα είναι εκείνο το οποίο θα πρέπει να δεθεί.
Θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ λίγο στο πρόγραμμα που διατηρήσαμε, που εφαρμόσαμε τα δύο τελευταία χρόνια, το οποίο ήταν αρκετές ημερίδες, ενημερωτικές διαλέξεις, κοινωνική προσφορά και δράσεις κοινωνικής ευθύνης, με μια στρατηγική επικοινωνίας και εξωστρέφειας του συνδέσμου με όλα τα μέσα. Αναπτύξαμε και βελτιώσαμε και το site του ΣΕΦΠΗ, που είναι στη διάθεση των μελών της βιομηχανικής περιοχής. Η κουλτούρα σε αυτό που αναφέρεστε για μένα είναι το να ενωνόμαστε και να γινόμαστε μία ομάδα, προκειμένου να βελτιωθεί και να αναπτυχθεί το οικονομικό κέντρο της πόλης μας. Η βιομηχανική περιοχή μπορεί να ανθίσει ακόμα περισσότερο, να εξελιχθεί και να υπάρχει η μέγιστη προστασία και για τους εργαζόμενους που έρχονται καθημερινά στην περιοχή αυτή, να νιώθουν μία ασφάλεια, να νιώθουν μία ευκολία για να μεταφερθούν στην εργασία τους. Η κουλτούρα για εμένα είναι να έρχεσαι με διάθεση στη βιομηχανική περιοχή και να είσαι περήφανος ότι είσαι μέλος αυτής της μικρής πόλης. Φαντάζομαι ότι εδώ χρειάζεται η συνέργεια των πάντων πάνω σε αυτή την γραμμή την οποία κινείστε, διότι δεν την ξεχνάμε ότι και οι προκλήσεις ήταν πολλές και οι προκλήσεις θα συνεχίσουν να είναι πάρα πολλές, έτσι δεν είναι? Όσο είμαστε ενωμένοι, και θα επιμείνω σε αυτό, γιατί γίνεται η μέγιστη προσπάθεια και τα τελευταία χρόνια να το δυναμώσουμε, όσο είμαστε ενωμένοι και υπάρχει και το ενδιαφέρον και οι προτάσεις που προκαλώ τους επιχειρηματίες να έρθουν στις εκλογές που γίνονται την Πέμπτη και να θέσουν προτάσεις, να είναι μέρος όλης αυτής της προσπάθειας. Το να παραμένουμε μόνο και να είμαστε στο παράπονο ότι δεν γίνεται το ένα, δεν γίνεται το άλλο, δεν θα υπάρχει το αύριο της βιομηχανικής περιοχής έτσι όπως το θέλουμε. Και με τις γυναίκες βέβαια να κάνουν το καλύτερο, να διεκδικούν το μέγιστο, έτσι. Προκαλώ τις κυρίες επιχειρηματίες που είναι αρκετές μέσα στη βιομηχανική περιοχή να αγκαλιάσουν αυτή την προσπάθεια, να γίνουν μέρος αυτής της προσπάθειας. Έχουμε ικανότατες γυναίκες επιχειρηματίες μέσα στη βιομηχανική περιοχή που μας τιμά. Και είναι ανοιχτές οι προκλήσεις και οι προτάσεις έτσι ώστε να είναι μέρος. Άρα λοιπόν είναι κυρίες σημασίες να προωθηθεί και να προβληθεί το έργο και ο ρόλος της βιομηχανικής περιοχής μέσα σε ένα ευρύ πλαίσιο, επιχειρηματικό πλαίσιο και προκλητικό πλαίσιο, μέσα σε ένα δύσκολο οικονομικό μοντέλο, έτσι δεν είναι? Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και γι' αυτό προσκαλώ τα μέλη της κοινότητας, της ΒΠΕ, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Μαζί μπορούμε να αναδείξουμε ακόμα περισσότερο τη βιομηχανική περιοχή. Το έχουμε αποδείξει άλλωστε, και εγώ προσωπικά αναλαμβάνω με ευθύνη την πρόκληση να εκπροσωπώ εκ νέου την επιχειρηματική κοινότητα της βιομηχανικής περιοχής του Ηρακλείου, με τον δέοντα φυσικά σεβασμό προς όλους, και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Θέλουμε τις προτάσεις, θέλουμε τις ιδέες όλων μας για να δημιουργήσουμε από κοινό μια πρότυπη κοινότητα. Κρατήσα από τις αναφορές σας αυτή την ιδιαίτερη αναφορά την οποία κάνατε στον άνθρωπο, στον εργαζόμενο, σε επιχειρηματία και εργαζόμενο, γιατί και οι δύο εργαζόμενοι είστε προς την ίδια κατεύθυνση, και είπατε ότι οφείλουμε από τη δική μας την πλευρά, όπως μπορούμε, με όποιο τρόπο μπορούμε, να συμβάλλουμε ώστε οι συνθήκες να είναι πολύ καλύτερες. Πολύ σωστά. Προκρίνω τα συμφέροντά μας με ανθρωποκεντρική εμβέλεια, διασφαλισμένη τη συμμετοχή όλων και εντεταγμένη και τη δυναμική των νέων. Έχουμε αρκετούς νέους που εργάζονται μέσα στη βιομηχανική περιοχή και οφείλουμε σε αυτούς να δίνουμε ένα διαφορετικό όραμα. Αρκετές εταιρείες βραβεύονται και για την κοινωνική ευθύνη τους και για την ανάπτυξή τους και για τα έργα που προσφέρουν σε ερευνητικό επίπεδο. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι μία επιχείρηση προχωράει εάν δεν είναι ικανοποιημένος ο εργαζόμενος, εάν δεν είναι ασφαλής, εάν δεν έχει εύκολο τρόπο να έρθει, εάν δεν τον προστατεύσουμε με κώδικα οδικής κυκλοφορίας που θα ελέγχεται από φορείς. Σε όλο αυτό το όραμα λοιπόν θεωρώ ότι υπάρχει δυνατότητα της περαιτέρω εξέλιξης,
αρκεί να είμαστε όλοι μαζί ανθρωποκεντρικά. Τώρα, δύο πάλι αναφορές. Προσέξτε, γιατί μιλήσατε στην αρχή και για τον άνθρωπο και για τη λειτουργικότητα μιας βιομηχανικής περιοχής προς όφελος όλων και με ένα κώδικα οδικής κυκλοφορίας που σημαίνει επίσης από την άλλη και μια καλύτερη οδοποιία, που σημαίνει ένας κώδικας οδικής κυκλοφορίας με τη σήμανσή του, με τα φανάρια του, με ό,τι αυτό μπορεί να περιλαμβάνει, σε ό,τι έχει να κάνει με την συγκοινωνία, μια καλύτερη γραμμή μέσα μαζικής μεταφοράς για την εξυπηρέτηση όλων. Σωστά. Αυτό που σας τόνισα και στην αρχή είναι ότι πλέον μετά την ψήφιση του νόμου δεν είναι απόλυτο ότι εμείς καθοδηγούμε και παίρνουμε αποφάσεις για τη βελτίωση αυτών των θεμάτων. Ο ρόλος του συνδέσμου είναι να τα φέρνει στην επιφάνεια και να πιέζει έτσι ώστε να υπάρχει επίλυση. Είμαστε σε εξέλιξη με τον νέο κανονισμό που έχει θέσει σε εφαρμογή ήδη η ΕΤΒΑ. Είμαστε δίπλα με συζητήσεις και αναμένουμε τις προτάσεις και την οργάνωση που θα ακολουθήσει για την επίλυση. Σωστά, σωστά. Δεν θα ήθελα να ξεκινήσω με αρνητική κριτική σε αυτό το καινούριο προφίλ που πάει να προσφέρει η ΕΤΒΑ στη βιομηχανική περιοχή. Δεν σας κρύβω όμως ότι υπάρχει μια καθολική αποδικημασία από ιδιοκτήτες και επιχειρήσεις. Και η συντριπτική πλειοψηφία των επιχειρήσεων δεν συμφωνεί με μια, ας μου επιτραπεί έκφραση, απαράδεκτη νομοθετική πρόβλεψη για τη διαδικασία αναθεώρησης που οδηγεί σε μια αυτοδίκαιη έγκριση αυτών και την υιοθέτηση ρυθμίσεων που αποδίδουν υπερεξουσίες κρατικής υφής σε μια ιδιωτική εταιρεία. Μονομέρεια δηλαδή. Ναι, αυτό που σας είπα και πριν, το ξένο φαντ. Εκεί πέρα θέλουμε λιγάκι να είναι πιο κοντά οι υποψήφοι δήμαρχοι που ήρθαν και ζητήσανε με προγράμματα που μας παραθέσανε την ψήφο του δημότη που είναι μέσα στη βιομηχανική περιοχή και εργάζεται. Η ψήφος πάει στον Δήμο και στην Περιφέρεια. Άρα δεν νομίζω ότι από όλο αυτό τη διαδικασία μπορούμε να αποκλείσουμε τους φορείς να ενεργήσουν και να επιβάλλουν την άποψη και τις προτάσεις τους και να υπάρχει μια ελεκτική διαδικασία. Μα φαντάζομαι ότι το σύνολο των επιχειρηματιών ζητούν να υπάρχουν τέτοιου είδους παρεμβάσεις από την Δημοτική Αρχή, από την Περιφερειακή Αρχή, διότι είναι ένας ζωντανός χώρος, ένα ζωντανό κύτταρο η βιομηχανική περιοχή. Πόσες επιχειρήσεις είναι εδώ στη βιομηχανική περιοχή, πόσοι άνθρωποι εργαζόμαστε στη βιομηχανική περιοχή, γιατί και εμείς εδώ είμαστε. Είναι πάνω από 300 οι εταιρείες. Εμείς αριθμούμε ότι αγγίζουν τους 7.000 εργαζομένους, διότι μην ξεχνάτε ότι και η επισκεψιμότητα της βιομηχανικής περιοχής για να εξυπηρετηθεί από προμηθευτές είναι και αυτοί οι εργαζόμενοι της βιομηχανικής περιοχής. Σωστά το λέτε. Και όταν υπάρχει η παράκαμψη και περνάνε πλέον μέσα από τη βιομηχανική περιοχή, αντιλαμβάνεστε πόσο έχει αυξηθεί η κίνηση από τα αυτοκίνητα μέσα στην βιομηχανική. Τώρα εδώ βέβαια πάμε και σε εκείνο το άλλο το κεφάλαιο όπου λέει ποιος είναι τελικά ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δεν θέλω να σας εμπλέξω μέσα σε μια συζήτηση που να έχει να κάνει με τις δημοτικές εκλογές. Απλά το σχολιάζω και λέω, κυρία Τζαντρίζου, ότι όταν μπαίνεις μέσα σε τέτοιου είδους συζητήσεις, αυτονόητα πάει το μυαλό εκεί, είναι η κοινή λογική το ποιος θα πρέπει τελικά να είναι ο ρόλος και ο λόγος που έχει σε κάθε γωνιά του Δήμου της η τοπική αυτοδιοίκηση, μέσα στο Ηράκλειο, μέσα στη Χερσόνησο, μέσα στο Μαλεβίζι, σε οποιοδήποτε χώρο και αν βρίσκονται με βιομηχανικές περιοχές, βιομηχανικά πάρκα. Ακριβώς, αλλά πάντα είμαι της γνώμης ότι εάν δεν ζητήσεις, δεν θα πάρεις. Και όταν το δικαιούσε και είσαι εσύ σωστός ως επιχείρηση, ως επιχειρηματίας, δικαιούσε να είσαι στην πρώτη γραμμή και να διεκδικείς ακόμα και αν λέγεται το αυτονόητο. Όλα αυτά που σας προανέφερα είναι αυτονόητα. Η ασφάλεια, η ταχύτητα και η οδική ασφάλεια, σωστά, οι πρώτες βοήθειες, η καθαριότητα, ο βιολογικός καθαρισμός, η συγκοινωνία που θα πρέπει να έχει, είναι τα αυτονόητα. Γι' αυτό έχει όλα αυτά τα χρόνια υπάρχει και ο σύνδεσμος, έτσι ώστε να μπορέσουμε να είμαστε λίγο πιο άμεση σε όλους αυτούς τους φορείς που λέτε, και υπάρχει και μία ελπίδα στο νόμο που σας ανέφερα πριν, ότι
Το καινούριο Υπουργείο που έχει αναλάβει ο κύριος Σκρέκας της Ανάπτυξης θα αντιλαμβάνεται τη σημασία των ζητημάτων και θα πράξει όλα τα αναγκαία για την προστασία των παραγωγικών φορέων της χώρας. Την Τετάρτη, αύριο, ανεβαίνω πάλι στην Αθήνα και έχω συνάντηση με την Υφυπουργό Βιομηχανίας, την κυρία Μάνη, για αυτά τα θέματα. Προκειμένου να καταθέσουμε εκ νέου πάλι την αντίρρησή μας του νομοσχεδίου που έχει κατατεθεί. Μάλιστα. Είναι αυτό που λέτε να αγαπάς την ευθύνη. Να αγαπάς, να τη στηρίζεις και να ζητάς και βοήθεια. Η βοήθεια κάνει το μαζί. Το μαζί φέρνει αποτέλεσμα. Mm-hmm. Και η πόλη μας, όσο είμαστε μαζί, έχει ελπίδες για να βελτιωθεί. Γι' αυτό δεν υπάρχει υποψήφια. Ανταγωνισμός. Γι' αυτό εκ νέου υποψήφια. Στο επιχειρήν πάντα. Είμαι δίπλα στο επιχειρήν. Όσο βελτιώνεις το επιχειρήν, βελτιώνεις και την πόλη σου. Βελτιώνεις και τον άνθρωπο. Διαδικαστικά, πριν σας αποχαιρετήσω, κυρία Τζαντρίζου, δύο κουβέντες. Οι εκλογές, οι οποίες είναι την Πέμπτη. Πέμπτη, 28 του μηνός, στις 5 η ώρα το απόγευμα. Θα προσκαλέσω τα μέλη ή και καινούργια μέλη που θέλουν να εγγραφτούν να προσέλθουν, προκειμένου τόσο να ακούσουν τις προτάσεις μας, τόσο να ακούσουμε και τους ίδιους, να ενωθούμε, θα επιμείνω σε αυτό, και είμαστε στη διάθεσή τους. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω που ήσασταν εδώ. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ. Ούτως ή άλλως τελειώνουν οι μέρες. Για εμάς, ναι, ήταν μια σύντομη διαδικασία. Έπρεπε να γίνει, γιατί έλεγε η θητεία στις 15 του Οκτώβρη. Δεν θέλαμε να επιβαρύνουμε τους επιχειρηματίες πάλι με εκλογές και να ακουστεί μάμα. Δεν είναι πολιτικές εκλογές, αλλά έμεσα αφορά την πόλη μας. Κυρία Τζαντρίζου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη. Καλή συνέχεια σας εύχομαι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.